Μετά τη δεκαετή οικονομική κρίση, είχε αρχίσει δειλά-δειλά να αναπτύσσεται οικονομική δραστηριότητα με επισκευές κτηρίων αλλά και με την ανέγερση νέων. Το τελευταίο ωστόσο διάστημα, η οικοδομία αντιμετωπίζει και πάλι προβλήματα, καθώς υπάρχουν μεγάλες ανατιμήσεις στα οικοδομικά υλικά. Στο τελευταίο εξάμεινο υπάρχουν πολύ μεγάλες ανατιμήσεις σε ό,τι αφορά τα οικοδομικά υλικά και αυτό βέβαια συνδυάζεται με την ενεργειακή κρίση, η οποία είναι ένα διεθνές φαινόμενο το οποίο όλοι μας παρακολουθούμε βλέποντας και περιμένουμε να δούμε τελικά τι θα γίνει και πώς θα εξελιχθεί όλη αυτή η κατάσταση. Όπως αντιλαμβάνεστε, η ενεργειακή κρίση έχει πολύ μεγάλη επίδραση στα οικοδομικά υλικά. Ήδη οι ανατιμήσεις φτάνουν στο 20% και 30%, το οποίο είναι ένα πολύ μεγάλο νούμερο. Αντιλαμβάνεστε δηλαδή ότι το κόστος κατασκευής, αν ήταν ας πούμε, για μια κατοικία 1000 ευρώ το τετραγωνικό, ήδη έχει πάει 1300. Και αυτό δεν μπορεί να το απορροφήσει η αγορά στο σύνολό της. Σίγουρα γίνονται κάποιες προσπάθειες από όλους έτσι ώστε να απορροφηθεί, αλλά αυτό θα γίνει μέχρι ένα σημείο. Από κάποιο σημείο και μετά, πραγματικά είναι βέβαιο ότι όλοι θα σηκώσουν τα χέρια ψηλά και θα περιμένουν να δουν τι θα γίνει. Η κυβέρνηση θα πρέπει να λάβει μέτρα, θα πρέπει να ληφθούν μέτρα σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης και σε επίπεδο διεθνές βέβαια, από εκεί και πέρα, και βλέποντας. Το μέλλον είναι αβέβαιο, καθώς όλα εξαρτώνται από την εξέλιξη της ενεργειακής κρίσης. Νομίζω ότι πρέπει να είμαστε ψύχρεμοι, να περιμένουμε να δούμε πώς θα εξελιχθεί η ενεργειακή κρίση, γιατί αυτή καθορίζει την αύξηση των τιμών στα οικοδομικά υλικά, αλλά ακόμα και στα είδη πρώτης ανάγκης. Θα πρέπει σίγουρα να ληφθούν επιπλέον μέτρα και από την κυβέρνηση αλλά και διεθνώς, προκειμένου να βοηθηθούν όλοι αυτοί οι τομείς και οι δραστηριότητες οι οποίες έχουν πληγεί και πλήττονται αυτή τη στιγμή από όλες αυτές τις ανατιμήσεις. Και να παραμείνουμε ψύχρεμοι, γιατί πραγματικά είναι πολύ κρίμα μετά από 10 χρόνια αναστολής, θα μπορούσα να πω, και όλες τις οικονομικές δραστηριότητες. Για την τελευταία δεκαετία γνωρίζουμε όλοι πόσο πολύ μεγάλη ήταν η πτώση της οικονομικής δραστηριότητας. Και ήδη ξεκινήσαμε τον τελευταίο 1,5 χρόνο να ξαναβλέπουμε οικοδομικά έργα και εκεί που είπαμε ότι να ξεκινάμε πάλι να επιστρέφουμε στην κανονικότητα, πάλι αυτή η κανονικότητα ανατρέπεται δυστυχώς.